σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με την κετογονική δίαιτα και φυσικά την κετοξέωση. Μία θα λέγαμε παρεξηγημένη έννοια, ο ορισμός της κετοξέωσης. Έχουμε δει πάρα πολλές φορές άνθρωποι που θέλουν να ακολουθήσουν κετογονική διατροφή και να μπουν τώρα σε κέτωση, έχουν ακούσει, διαβάσει ή ακόμα και ο γιατρός τους έχει πει ότι θα παρέλθει η κετοξέωση. Αυτό είναι ένας λάθος ορισμός, όπου βλέπουμε γίνεται ακόμα ίσως και από τους γιατρούς, λόγω ίσως της λάθος εκπαίδευσης, λόγω της παραπληροφόρησης η οποία υπάρχει, και η κετοξέωση θα δούμε σήμερα μαζί. Είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει με την κετογονική διατροφή παρά μόνο όταν υπάρχει διαβήτης. Έτσι δεν θα πρέπει να συγχαίουμε πλέον τη διαβητική τώρα κετοξέωση με την κέτο προσαρμογή ή γενικά την κέτωση. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Σε πρώτη φάση τώρα θα θέλουμε να αναλύσουμε και να δούμε πώς το σώμα δημιουργεί είτε από το λίπος είτε από την πρωτεΐνη την οποία θα σπάσει σε αμινοξέα. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι πολλά αμινοξέα μαζί μας κάνουν μια αλυσίδα πρωτεΐνης, μπορεί να δημιουργήσει τις κετώνες και συγκεκριμένα τα τρία σώματα τα οποία εμείς χρησιμοποιούμε όταν είμαστε σε κέτωση. Αυτά είναι το β' υδροξυβωτηρικό οξύ, είναι η ακετόνη και το ακετοξικό οξύ. Αυτά τα τρία είναι τα σώματα κετώνων τα οποία θα δημιουργηθούν. Φυσικά όταν μιλάμε για πρωτεΐνη και αμινοξέα γνωρίζουμε ότι υπάρχουν κετογονικά, γλυκογονικά και αμινοξέα τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν είτε κετώνες είτε γλυκόζη. Αυτό σημαίνει ότι όχι όλα τα αμινοξέα δεν είναι τα ίδια. Οπότε μπορούμε να επωφεληθούμε από αυτό χωρίς να έχουμε την κατανάλωση υδατανθράκων. Έτσι, η κατανάλωση υδατανθράκων σε μια κετογονική διατροφή δεν είναι απαραίτητη και γενικά ο υδατάνθρακας δεν είναι ένα απαραίτητο μακροστοιχείο. Το σώμα μέσω της γλυκονεογένεσης, η οποία θα συμβεί στο ύπαρ, μπορεί να δημιουργήσει τώρα πλέον νέα ενέργεια. Και αυτό μπορεί να γίνει είτε από το λίπος, όπως είδαμε, είτε από την πρωτεΐνη. Για ποιο λόγο όμως τώρα δημιουργούμε κετώνες? Η κέτωση είναι μια μεταβολική κατάσταση ζωτικής σημασίας, μια εξελικτική μεταβολική κατάσταση, όπου το σώμα μπορεί να λειτουργήσει πλέον χωρίς την κατανάλωση υδαταθράκων και δηλαδή γλυκόζης. Πάρα πολύ βασικό να το γνωρίζουμε αυτό. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο, απλώς το σώμα αλλάζει ενεργειακά. Δηλαδή το καύσιμό του πλέον δεν είναι η γλυκόζη, αλλά οι κετώνες. Αυτό συμβαίνει για το λόγο το ότι το σώμα μπορεί να λειτουργήσει χωρίς τον υδατάνθρακα, όπως είπαμε. Γιατί οι υδατάνθρακες ξανά δεν είναι απαραίτητοι. Τώρα, μέσω από αυτής της κατάστασης, θα μιμηθούμε το μονοπάτι της λιμοκτονίας, χωρίς όμως να έχουμε τα σημάδια της λιμοκτονίας ή τις παρενέργειες καλύτερα, αν θέλετε. Αυτομάτως μπορούμε να επωφεληθούμε από το μεταβολισμό λίπους, καθώς το σώμα πλέον θα μάθει να μεταβολίζει το δικό του συσσωρευμένο σωματικό λίπος και όχι όπως θα γίνει με την γλυκόζη. Όταν καταναλώνουμε γλυκόζη, δεν μπορούμε να πατήσουμε στις ρεζέρβες του λίπους, γιατί απευθείας θα πατήσει το σώμα στο να κάψει την πρωτεΐνη, να μεταβολήσει πρωτεΐνη, δηλαδή το μυϊκό ιστό. Πολύ απαραίτητο να το γνωρίζουμε αυτό. Από εκεί και πέρα μπορούμε να δούμε ότι αν καταναλώνουμε συνεχώς γλυκόζη, αυτό είναι ένα καύσιμο για maximum 24 ώρες. Σημαίνει ότι αν καταναλώναμε αποκλειστικά γλυκόζη και δεν υπήρχε η κέτωση, δηλαδή να μπούμε σε κέτωση, το σώμα ξαφνικά θα πάθαινε υπογλυκαιμία και θα πεθαίναμε. Οπότε τώρα η εναλλακτική είναι να μπει σε κέτωση και είναι κάτι πάρα πολύ φυσικό. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο. Ευτυχώς όμως είπαμε ότι το σηκώτη μπορεί να κάνει το ύπαρ, δηλαδή είτε από το λίπος είτε από την πρωτεΐνη, παραγωγή κετώνων. Τώρα θα μιλήσουμε εκτεταμένα για τη κετοξέωση και για ποιο λόγο μόνο η διαβητική τύπου 1 και πάρα πολύ σπάνια η διαβητική τύπου 2, που σχεδόν θα γίνουν διαβητική τύπου 1, μπορούν να πάθουν κετοξέωση. Ο λόγος είναι ότι όταν κάποιος είναι διαβητικός και ιδιαίτερα μιλάμε για τύπου 1, δεν έχει ινσουλίνη, δεν υπάρχει παραγωγή ινσουλίνης από το πάνκρεας. Αυτό αυτομάτως μας λέει ότι το σάκχαρο, και δηλαδή η γλυκόζη στο αίμα, θα παραμείνει πολύ ψηλά. Όταν θα παραμείνει πολύ ψηλά, δεν θα μπορέσει να εισέλθει μέσα στα κύτταρα. Αυτή τη δουλειά την κάνει η ινσουλίνη. Επομένως τώρα, όταν το σώμα θα μπει σε μία λιμοκτονία λόγω του ότι δεν υπάρχει ινσουλίνη, θα αρχίσει η φυσική πλέον μεταβολική κατάσταση, θα πάρει δράση της κέτωσης. Από εκεί και πέρα θα αρχίσει η παραγωγή κετώνων, όπου όταν θα έχουμε πλέον και γλυκόζη στο αίμα, αλλά και πάρα πολύ την υψηλή κέτωση, σιγά σιγά θα αρχίσει και το pH του σώματος να γίνεται πολύ όξινο. Από εκεί και πέρα, αυτοί οι άνθρωποι που έχουν τώρα διαβήτη τύπου 1 και δεν έχουν ινσουλίνη, αυτομάτως
θα πάθουν διαβητική κετοξέωση. Και αυτό συμβαίνει μόνο όταν υπάρχει διαβήτης τύπου 1. Δεν μπορεί άλλοτε κάποιος ο οποίος έχει φυσιολογικό, είτε και πολύ χαμηλά ποσοστά ινσουλίνης, να το πούμε πολύ απλά, δεν μπορεί να πάθει κετοξέωση. Είναι αδύνατο να υπάρξει κετοξέωση. Ο λόγος, ξανά λέμε, ότι με την παρουσία ινσουλίνης στο σώμα δεν γίνεται να υπάρξει κετοξέωση. Γι' αυτό όταν κάποιος έχει κετοξέωση ή πριν πάθει την κετοξέωση, αν εισέλθει η ινσουλίνη, απευθείας φεύγουν και τα συμπτώματα. Για το λόγο το ότι μπορούν πλέον τα κύτταρα να απορροφήσουν τη γλυκόζη. Κάπως έτσι θέλω πολύ απλά να καταλάβουμε ότι δεν είναι κάτι που θα πρέπει να τρομάζουμε. Υπάρχει η επιστημονική φυσικά εμπειρία και βιβλιογραφία την οποία διαβάζουμε αυτά τα πράγματα και είναι κάτι φυσικό το οποίο ίσως να έπρεπε να διδασκόμαστε και στα σχολεία. Είναι πάρα πολύ απλό. Δεν είναι κάτι το δύσκολο. Απλώς καταλαβαίνω ότι υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες στο ίντερνετ όπου να τρομάζουν τους περισσότερους. Για ποιο λόγο να αρχίσω και το γονική, αν πάθω και το ξέωση. Τα ποσοστά και το ξέωση αρχίζουν τουλάχιστον μετά τα 10 μμμ, που σημαίνει για να φτάσουμε 10 μμμ, ένας φυσιολογικός άνθρωπος θα πρέπει να κάνει νηστεία τουλάχιστον 20 μέρες. Που σημαίνει ότι αν κάνουμε 20 μέρες νηστεία, δεν θα πρέπει να έχουμε καταναλώσει καμία τροφή. Όταν κάποιος είναι υγιής. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί, κάποιος να κάνει 20 μέρες νηστεία. Οπότε θα καταλάβουμε ξανά ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί, η κετοξέωση δεν μπορεί να συμβεί σε κάποιον υγιή ή ακόμα και σε διαβητικό τύπου 2. Δεν γίνεται. Θα πρέπει να υπάρχει απουσία ινσουλίνης. Σε αυτό το σημείο, για να κλείσουμε το βίντεο, θα μιλήσουμε για τη σημασία τώρα της κετοπροσαρμογής και της κέτωσης, όπου κάποιος θέλει να μπει σε κέτωση, να δει αποτελέσματα και έχουμε πει ότι θέλουμε να φτάνουμε διατροφική κέτωση. Δηλαδή, να είμαστε μεταξύ 1,5 και 3, ίσως και λίγο παραπάνω, όπου μπαίνουμε σε μια εμβέλεια θεραπευτικής κέτωσης, που είναι μεταξύ 4 και ίσως στο 5,5. Από το 5,5 και πάνω μπαίνουμε σε μια λιμοκτονία, όπου θέλουμε να αποφύγουμε πλέον εκείνη την κατάσταση. Και πάλι όμως δεν είναι κετοξέωση. Μπορούμε με την εφαρμογή διάφορων πραγμάτων εμείς να μεταβάλουμε αυτές τις μετρήσεις. Φυσικά είναι πάρα πολύ καλό να είμαστε σε κέτωση, έχει πάρα πολλά ωφέλη, τα έχουμε αναλύσει εδώ στο κανάλι. Δεν θέλω όμως να φοβάστε για την κετοξέωση. Δεν μπορεί να συμβεί. Κάποιος ο οποίος κάνει την κετογονική θα κυμαίνεται από 0,5 όπου αρχίζει η κέτωση περίπου μέχρι 5,5. Δεν μπορεί να πάει και να ξεφύγει παραπάνω. Δεν γίνεται βάσει της φυσιολογίας και της βιοχημίας του σώματος. Πάρα πολύ απλά. Όπως σας είπα, θα πρέπει να μην υπάρξει τροφή τουλάχιστον για 20 μέρες. Κάτι το οποίο δεν είναι δυνατόν. Εσείς όμως μπορείτε να ακολουθήσετε κετογονική διατροφή, να κάνετε σωστή εφαρμογή της κετογονικής με τις σωστές τροφές. Εδώ που παρουσιάζουμε την κέτο μεσογειακή διατροφή, η οποία μπορεί να αποδώσει, να δώσει στο σώμα αυτά που χρειάζεται και να δείτε τα αποτελέσματα, δηλαδή να μεταβολήσετε λίπος. Κάτι πολύ σημαντικό για το σώμα, το οποίο θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε ότι η κέτο μεσογειακή είναι η πιο υγιεινή προσέγγιση που υπάρχει για την κέτο διατροφή. Το τελικό πόρισμα είναι ότι η διαβητική τώρα κετοξέωση, και θα το ξαναπούμε διαβητική κετοξέωση, γιατί δεν μπορεί να συμβεί αν δεν υπάρχει διαβήτης και ιδιαίτερα τύπου 1, με την κέτωση έχουν έναν κοινό παρανομαστή, δηλαδή τις κετώνες, αλλά δεν είναι το ίδιο κλάσμα, πολύ απλά. Κάντε like στο βίντεο, μοιραστείτε με άλλους οι οποίοι θα πρέπει να μάθουν για την κετοξέωση, ότι δεν είναι κάτι επικίνδυνο και η κετογονική διατροφή, η κέτωση δεν είναι κάτι το επικίνδυνο, μπορεί όλοι να την ακολουθήσουν. Όλοι κάποια στιγμή μπαίνουμε άθελά μας σε κέτωση, έστω και καταναλώνουμε υδατάνθρακες, για το λόγο του ότι αν μείνουμε λίγο περισσότερο χωρίς την κατανάλωση υδατάνθρακων, το σώμα θα κάνει και το γένεση. Δεν υπάρχει, και όπως είδαμε, το ΥΠΑΡ. Ώστε να μπορέσουν να μοιραστούμε αυτό το βίντεο, να μάθουν περισσότεροι την αλήθεια, χωρίς να χρειαστεί να πανικοβληθούμε και βάσει πάντα επιστημονικών ερευνών και βιβλιογραφίας. Ακολουθήστε το Instagram, Twitter, στο Grigous Keto και μην ξεχνάτε grigouskeeto.gr για περισσότερα άρθρα και συνταγές για την κέτο μεσογειακή διατροφή. Και όπως πάντα, θα σας δω την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια σε όλους!